Γεια σου κοσμική εξερευνητή. Earth seemed boring and thrashy. Οπότε σε καλέσαμε να ταξιδέψεις για restart. Τα αποστολή σου φτιάξε έναν πλανήτη, όμορφο και καθαρό. Τέλεια επιλογή. Είναι ο πλανήτης σου αυτή τη στιγμή. Πάμε να δουλέψουμε τον πλανήτη. Βάλε στεριές, ωκεανούς και κάνε ένα ωραίο aesthetic σύννεφο. Πάμε τώρα για τη θερμοκρασία. Θα ψηθούμε ή θα ξυλιάσουμε. Something is still missing. Life. Ξεκινάμε με φυτά. Πάμε να βάλουμε λίγο ζωντάνια. Πουλιά, έντομα, ψάρια, θηλαστικά. Ήρθε οι άνθρωποι να απολαύσουν τούτο τον παράδεισο. Κάτσε. Τι είναι αυτό το νέφι? Ο παράδεισος σου πάει για τα μπάζα. Τώρα καθάρισε. Χρειάζεται περισσότερη φύση. Thank you for your input, Explorer. Ευχαριστούμε για τη συμβολή σου, εξερευνητή.